Ξέρω ότι ήταν ένα παιχνίδι το οποίο σαν δυναμικότητα είχαμε διαφορά. Θεωρώ δεν το δείξαμε από το πρώτο λεπτό στο γήπεδο. Ήμασταν πολύ νευρικοί, ιδιαίτερα στο πρώτο δεκάλεπτο κακά τελειώματα και πολλές επιλογές στο τραζίσιο στον ευθυνδιασμό. Είχαμε στο πρώτο μήχρονο επιτυχία 3 στους 13 ευθυνδιασμούς και σίγουρα όσο πέρναγε η ώρα βρίσκαμε καλύτερα τα πατήματά μας. Είχαμε πολλά ελεύθερα σουτ, τα οποία δεν είχαμε την κατάλληλη στοιχεία. Θεωρώ ότι αν κατά την άποψή μου ένα μελανό σημείο που θέλει βελτίωση ήταν οι αντιδράσεις που είχαμε στην άμυνα όσον αφορά πράγματα που τα είχαμε επισημάνει. Αυτό δεν δείχνει ότι στη συγκέντρωση δεν ήμασταν σε ψηλότερο βαθμό. Και σίγουρα αν θέλουμε να μας λιγώσει τα επόμενα παιχνίδια θα πρέπει να κρατάμε τη συγκέντρωσή μας ιδιαίτερα στο αμυντικό κομμάτι, αλλά και στις περιπτώσεις που είμαστε με παίχτη παραπάνω σε ψηλότερο βαθμό, όπως σας είπα. Στη δεύτερη περίοδο, τι πιστεύεις ότι έκανε την αλλαγή και πήραν το προβάδισμα αντιψήφιο και ουσιαστικά προβάδισμα ανοίξει στο σημερινό παιχνίδι? Σίγουρα ήταν το αμυντικό κομμάτι, ότι φύγαμε στον εφηδιασμό και κάναμε καλύτερα τελειώματα. Και δεδομένου ότι νομίζω εκεί που είχαμε ένα στα 13 τρίποντα, μεγάλες προϋποθέσεις, κάναμε 5 στα 10 στο υπόλοιπο. Και σίγουρα άνοιξε η άμυνα και μας έδωσε δυνατότητα να πετύχουμε καλάθια. Σίγουρα περιμένουμε και άλλες ομάδες να μας παίξουν κλειστά οποιαδήποτε άμυνα. Το βασικό σας λέω ήταν η έλλειψη συγκέντρωση στην άμυνα, κατά την άποψή μου, στις αντιδράσεις μας. Ένα σχόλιο για τον Γιώργο Διαμαντάκο, τις αντιδράσεις του και τις δύο τεχνικές ποινές που φάγει στο σημερινό παιχνίδι. Τίποτα, ήταν απαράδεκτο. Θεωρώ ένας παίχτης ο οποίος έχει παίξει σε υψηλότερο επίπεδο και από τη στιγμή που είναι στην ουσία ο μοναδικός ψηλός στην ομάδα που κάνει διαφορά. Η συμπεριφορά ήταν απαράδεκτη γιατί δεν είναι μόνο το προσωπικό, αφήνει μια ομάδα η οποία σε άλλα παιχνίδια μπορεί να στοιχήσει. Σίγουρα ζήτησε συγγνώμη στα παιδιά σε οτιδήποτε, αλλά το θέμα είναι ότι έγινε και πρέπει να τα αποφεύγουμε αυτά.